πλάκα του. Αστόχησε και τώρα πάμε στις ειδικές καταστάσεις εδώ και ώρα και το ενδεχόμενο της παράτασης παίζει. Επαναφορά του Μάτζαρη για το Σπανούλι. 4-3-2. Σλούκας έξω. Πρίντεζης σε σουτ τριών πόντων. Ναι! Ναι! Ο Άγιος Γεώργιος Πρίντεζης στέλνει τον Ολυμπιακό στο Final Four. Αυτό δεν ξανάγινε. Είναι καλύτερο για την Κωνσταντινούπολη. Είναι μοναδικό. Είναι πρωτοφανές. Πρίντεζης με 3. Και όχι με πεντακτάρι αυτή τη φορά. Ο Άγιος Πρίντεζης του Ολυμπιακού σε ένα μοναδικό φινάλε. Κοιτάξτε τι γίνεται, όλος ο κόσμος μπήκε στο γήπεδο. Ένα φοβερό buzzer beater. Ο Ολυμπιακός με 71-68 ρίχνει την Μπάρσα στο Καναβάτσο και είναι στο Final Four της Μαδρίτης. Η ομάδα των θαυμάτων, η ομάδα των υπερβάσεων. Αποθεώστε την, υποκληθείτε στο μεγάλο Ολυμπιακό.